You wake up in prison with no memory of how you got here. To survive, you follow Simon's orders, but only when he says Simon says. Get it wrong and you die. So, yes, παιδιά, τι κάνετε που είστε? Σήμερα παίζουμε Simon Says. Σήμερα παίζουμε Simon Says. Lost property will be redistributed to the survivors. Με λίγα λόγια, σήμερα παίζουμε ο Simon λέει στο Roblox, αλλά άμα δεν κάνεις ό,τι ο Simon είπε, πεθαίνεις. Με λίγα λόγια, έχουμε ξυπνήσει στη φυλακή και πρέπει να ακολουθήσουμε τις διαταγές του Simon προκειμένου να μην πεθάνουμε. Teleporting, τέλεια. Death Order Game. Let's see. Το 22. Έλα μπρο, γιατί το 22 δεν είναι ωραίο. Σε ρυθμός το 22. Και εντάξει έχουμε μπει, αλλά μόνο ένα stack ξεφύγει. Δεν το κόβω να είμαι εγώ, αλλά ναι. Από ό,τι έχουμε μάθει δεν πάμε ποτέ εκεί κάτω, γιατί παίζουν ξύλο. Πόσο τέλειο είναι αυτό το Bloodthirst, θέλω κι εγώ. Μπρο, είναι το 7. Θέλω τα 7. Δώσε μου τα 7. Οκ, σταματάω. Simon has given a gun. Σε ποιον? Α. Rin. Τέλος. Το πήρε πίσω το gun. Jump. Oh fuck. Jump. Simon says jump. Τι άλλο είπα? Δεν είπα κάτι άλλο, Simon says crouch down. Πώς κάνω crouch? Αυτός πόσο ζει ακόμα? Κακία. Ψόφα τώρα. Δεν ψόφισε. Find a seat. Θέλετε να μην ψοφήσετε σήμερα? Three lives remaining. Κάποιος πέθανε. Ούψι. Stand on the tables. Πάω από εδώ. Μείνε μακριά μου έτσι και μου χώσει μπουνιά. Πας ξύλο. Κάτω παίζουν έτσι καλώς ξύλο. Οκ. Πού πήγε αυτός? Τι? Simon says don't move. Μα δεν κουνήθηκα. Μα δεν κουνήθηκα. Τι αδικίες είναι αυτές σε αυτόν τον κόσμο? Δεν κουνήθηκα. Sit down. Fuck. Να πάω πάλι πάνω. Cutie, hi cutie. Lunch has begun. Να σου πω. Το ψήνεται να μην πεθάνω κανένα σήμερα. Go to any cell, choose wisely.
Φοβάμαι να κάνω choose. Γεια σου, David. Γεια σου, David. Cheeseburger. I grabbed the cheeseburger. Έχω cheeseburger. Ναι, καλά, αν μου πω στο ταξίδι θα φάω το cheeseburger. Go to bed. Με αγχώνει πάρα πολύ το 30 δευτερόλεπτα timer. Χρειάζομαι 30 ολόκληρα δευτερόλεπτα για να πάω στο δωμάτιό μου, bro. Έλα, εντάξει. Go to bed, we're here and we are asleep. Είπε is rape a free trial. Τι είπε? Κάποιος θα πεθάνει γιατί κάποιος χώνει ξύλο. Day 2, όχι εντάξει. 29 από τους 36. Πώς πεθάνατε, μπρο? Τι αχρηστία σας δέρνει. Έχω ακόμα ένα cheeseburger. Ωραία, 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 έχω ακόμα ένα cheeseburger. Ναι, τώρα τι? Go to the basement. We're on the basement. Θέλω να κάτσω δίπλα. Μπράβο, δίπλα στο 21. Μπράβο. 21, 22, τώρα είναι 33. Σε βαράνε, μπρο. Κάποιος τρώει ξύλο. Δεν ήμουν εγώ. It wasn't me, δεν ήμουν εγώ. Ποιος ήταν, δεν ξέρω. I've given a pokemon. Τι? Κάποιος είχε μολότοφ. Τι είχε, δεν κατάλαβα. Go to any cell, choose wisely. Και θα είμαστε 4 εδώ μέσα. Ρε τρώτε. Ναι, δεν πρόκειται να σας βαρέσω. Πήγε. Σας βαράνε. Lunch has begun. Πεθάνω, δεν πρόλαβα να φάω. Εντάξει, το πήρα ψέματα. Εντάξει. Bounty on Rin. Kill them, get 1,000. Ποιος είναι ο Rin? Έλα, δεν το πρόσεξα. Γιατί? Γιατί πέθανα? Θα διαλέξω... Πώς τον λέγανε, δεν θυμάμαι. Ή το David ή ήταν από Χίελα. Μου φάνηκε πάρα πολύ nonchalant. Confirm. Okay, I'm sure. Okay, δεν είμαι sure, αλλά... Ναι.
Θα μάθουμε την επόμενη φορά που θα παίξουμε. Πέθανε λίγο πριν τελειώσει το day. Ναι, εντάξει. Έλα. Anyway, αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe. Και θα τα πούμε την επόμενη φορά, που εύχομαι να μην πεθάνω τόσο γρήγορα. Αυτό ήταν, λέει, μια horror πέμπτη με εμένα από μόνο horror, δεν ήταν φυσικά, αλλά δεν βαριέσαι. Τα λέμε σύντομα.